σπάσει το επί 10. Εδώ, τα 10 λεπτά τα έσπασε. Τα 10 λεπτά τα έσπασε. Και με πήγε επί 10 με 3 καμπάνες. Κατευθείαν. Πάμε. Link. Link. Έλα ρε. Link. Είναι μια χρυσή στιγμή. Κοίτα εδώ. Είναι μια καμπάνα ρε μαλάκα. Κοίτα εδώ. Link. Κοίτα, επί 10 και δεν βγάζει τίποτα. Link. Κοίτα εδώ. Link. Απίστευτο. Ανοίξω το επί 10. Ανοίξω το επί 10. Εδώ στο 3,95. Τόσο μαλάκες είναι. Ανοίξω το επί 10. Δώσ' μέσα. Πάμε 20. Σπάσε το επί 20. Το σπάσε. Το σπάσε. Το σπάσε. Ανοίξω το επί 10. Το σπάσε. Το σπάσε. Έλα ρε. Το σπάσε. Το σπάσε. Έλα γαμίσου. Το σπάσε. Το σπάσε. Το σπάσε. Break. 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 Λοιπόν, δεν το σπάει. 10. Break. Break. Κοίτα εδώ τι κάνει. Ό,τι θέλει κάνει. 3 ευρώ. 5 παιχνίδια. Μη. 10 παιχνίδια. Μη. 10 παιχνίδια. Μη. Το επί 20 έτσι. Α, το επί 10 είναι. Α, το επί 10 είναι. Το επί 10 είναι. 11,81 το δίνει. Το δίνει. Ναι ρε φίλε. Ουπ. Εκεί. Πάμε 15 παιχνίδια. Ουπ. Μπράβο. Beautiful. Love you. Πάρω τα 20 ή τα 15. Πάρω τα 20 ή τα 15. Ας πάμε. Πάμε για 15. Αυτό. Δεν το έχεις πάσει ακόμα. Έλα. Κλίνκ. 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 Έλα ρε. Μίτσα. Κοίτα εδώ. Δεν έχει καλή καμπάνα ακόμα. Μίτσα. Κλίνκ. Τώρα έβαλε μια καμπάνα. Τώρα έβαλε μια καμπάνα. 1 ευρώ. Ο σκοπός είναι να το πάει επί 2 με 15 παιχνίδια. Κλίνκ. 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 Μίτσα. Μίτσα. Είναι μια χρυσή στιγμή. Κοίτα εδώ. Δεν βγάζει ούτε γκραντ τίποτα. Μίτσα. Μίτσα. Κοίτα εδώ. Βγάζει καμπάνες. Είναι απίστευτο. Έβγαλε 3 καμπάνες πριν. Link. Κοίτα εδώ. Δεν βγάζει καμπάνα. Απίστευτο. 1,20. Α. 15 παιχνίδια 1,20. Απίστευτο. 15 παιχνίδια 1,20. Δεν υπάρχει αυτό. 15 παιχνίδια 1,20. Απίστευτο. Αυτό δεν το έχεις πάσει ακόμα. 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 Link. Break. Break. Δεν κάνει break.
break, break, break. Δεν είναι break. Ποιος πάει αυτό? Τη 10 το έσπασε, αλλά δεν μου δώσει τίποτα. Τράβηξε. Break. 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 40 λεπτά. Τράβηξε. Το σπάσε. Το σπάσε. Έλα ρε πώς. Δεν το σπάσε. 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 Έλα γάμι σου. Το σπάσε. Το σπάσε. Το σπάσε. Έλα ρε. Το σπάσε. Σπάστο. Σπάστο. Τζο, σπάστο. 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 Κοίτα, δεν το σπάσε. Το σπάσε. Το σπάσε. Δεν το σπάσε. Το σπάσε. Το σπάσε. Δεν το σπάσε. Εντάξει, τώρα είναι να μην το σπάσει αυτό, τώρα είναι τσαντίλα ολόκληρη. Ναι. Δεν μπορεί να το σπάσει. Δεν μπορεί να το σπάσει. Εντάξει, το 20. Δεν μπορεί να το σπάσει. Το σπάσει. Μπόνους. Βγάλει το μπόνους. Έλα ρε. Και μανόρ και μπόνους. Μπόνους. Μπόνους γάμο το σπίτι σου γάμο. Έχει ρουτζώσει τώρα, Έχει μουτζουρώσει τώρα. Έχει μουτζουρώσει τώρα. Έχει μουτζουρώσει τώρα. Έχει μουτζουρώσει τώρα. Έχει μουτζούρι τώρα. Έχει μουτζουρώσει τώρα. Έχει μουτζουρώσει τώρα και το σπάει. Έχει μουτζουρώσει τώρα και το σπάει. Έχει μουτζουρώσει και δεν το σπάει. 50. 25. Το πήρε. Έχει μουτζουρώσει τώρα. Ding. Link. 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 Χρυσό νικητή πάντως τα έχουν εξαφανίσει με το χρυσό νικητή που έβγαζε κάποτε. Και είναι μια χρυσή στιγμή. Τα έχουν εξαφανίσει τώρα. Εξαφανίσαν όλα. Το σπάει. Το σπάει. Δεν το σπάει. Κλείνω το βίντεο. Δεν το σπάει. Εντάξει, τουλάχιστον στο τέλος κάνα 30, ένα 30, ένα 40, ένα 50 από κερδισμένα και μη και από εδώ και από εκεί. Δεν το έσπασε.